Επιστρέφουμε στο στούντιο της εκπομπής. Όπως σας είπαμε, φιλοξενούμενος μας είναι ο χρηματοοικονομικός επίτροπος, ο κύριος Παύλος Ιωάννου. Είναι πολλά τα θέματα που χειρίζεται το γραφείο του κυρίου Ιωάννου και σας ενδιαφέρουν σαφώς. Καλή σας μέρα, κύριε Ιωάννου. Χαίρετε και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε για την αποδοχή. Λοιπόν, εσείς αναλαμβάνετε τον τομέα της εξυγίανσης και ο τομέας της εξυγίανσης δεν αφορά μόνο ένα κομμάτι, δηλαδή δεν είναι μόνο τα δάνεια, είναι και τα παράπονα που δέχεστε ως γραφείο. Δηλαδή, σε ό,τι αφορά τις διαφορές που υπάρχουν με τραπεζικούς οργανισμούς, αντιλαμβάνομαι τις συναλλαγές σε ξένο νόμισμα. Πέστε μας τα εσείς καλύτερα, τι ακριβώς διεκπεραιώνει το δικό σας γραφείο. Πρώτα απ' όλα να πω δύο λόγια για την έκφραση που χρησιμοποιήσετε, τον τομέα της εξυγίασης. Δεν είναι ακριβώς η δουλειά μας η εξυγίαση, αλλά ναι, σωστά το είπατε, μέσα από τη διαδικασία της φιλικής προσέγγισης στην επίλυση των διαφορών μεταξύ καταναλωτών και χρηματοοικονομικών επιχειρήσεων, προωθείται μια μορφή εξυγίασης του κλίματος μεταξύ των πολιτών και του τραπεζικού συστήματος και γενικότερα του χρηματοπιστωτικού συστήματος και των χρηματοοικονομικών επιχειρήσεων. Άρα, ενώ δεν είναι αυτός ο σκοπός μας εντός εισαγωγικών εξυγίασης, μέσα από η διαδικασία της εξώδικης διευθέτησης διαφορών και μέσα στην περιραίουσα ατμόσφαιρα που επικρατεί σήμερα με κάποια αντιπαλότητα μεταξύ πολιτών και χρηματοοικονομικών επιχειρήσεων, ναι, ο φιλικός διακανονισμός, η εξώδικη διευθέτηση προωθεί και την εξυγίαση σε ό,τι αφορά τις σωστότερες, ορθότερες και φιλικότερες σχέσεις μεταξύ καταναλωτών χρηματοοικονομικών προϊόντων και των παροχέων αυτών των προϊόντων. Άρα είστε ο ειρηνευτικός διαμεσολαβητής, θα λέγαμε. Κατά κάποιον τρόπο θα μπορούσαμε να το λέγαμε και αυτό. Είναι μια σκληρή δουλειά. Όσο περνά ο χρόνος και διαχέεται στην κοινωνία η ύπαρξη του θεσμού και οι δυνατότητες του θεσμού, η ζήτηση για τις υπηρεσίες που προσφέρουμε αυξάνει συνεχώς. Τώρα, οι υπηρεσίες που προσφέρουμε μπορούν να καταταχθούν σε δύο κατηγορίες. Η μια κατηγορία είναι να επιλαμβανόμαστε παραπώνων πολιτών εναντίον χρηματοοικονομικών επιχειρήσεων, οποιαδήποτε μορφή παραπώνου εντός ορισμένων ποσοτικών χαρακτηριστικών και περιορισμών, που μπορεί να έχει ο οποιοδήποτε Κύπρος πολίτης, ξένος πολίτης εναντίον χρηματοοικονομικής επιχείρησης, η οποία αποκτήσεται από μία από τις υποπτικές αρχές της Κύπρου, είμαστε υποχρεωμένοι σύμφωνα με τον νόμο να εξετάσουμε το παράπονο, νομίζουμε ότι τηρούνται ορισμένες προϋποθέσεις σε ό,τι αφορά την νομιμότητα υποβολής του παραπώνου. Η δεύτερη υπηρεσία, εξίσου σημαντική, κάτω από τις περιστάσεις που βιώνει σήμερα η κυπριακή κοινωνία, είναι η διαδικασία διορισμού διαμεσολαβητή για σκοπούς αναδιάφρωσης μη εξυπηρετούμενων δανείων, τη αιτήση δικαιούχων διαμεσολαβητών και προφανώς βεβαίως θα εξηγήσουμε και ποια είναι η αιτήση δικαιούχου καταναλωτή, οφειλέτη, και θα εξηγήσουμε βέβαια και ποια είναι η δικαιούχη αυτή οφειλέτη. Πάμε τώρα στα παράπονα, η οποία είναι η καθεαυτό υπηρεσία των Ombudsman διεθνώς, των χρηματοοικονομικών επιτρόπων. Για να υποβάλει κάποιος παράπονο, θα πρέπει η ισχυριζόμενη απώλεια του να μην υπερβαίνει σε 170.000 ευρώ. Και πρέπει. Αυτό αφορά όλα τα δάνεια? Όχι, δεν είναι θέμα δανείων αυτό, είναι θέμα παραπάνω. Μπορεί το δάνειο σου να είναι 100 εκατομμύρια. Εάν είσαι φυσικό πρόσωπο ή μικρή επιχείρηση και έχει εξαιτίας αυτού του δανείου των 100 εκατομμυρίων, λέω, έναν παράπονο μέχρι 170.000 ευρώ εναντίον μιας οικονομικής επιχείρησης, ενός ΑΠΗ για παράδειγμα, ή μιας συνεργατικής, μπορεί να υποβάλει το παράπονο σου μετά. Νοουμένου όμως ότι πρώτα έχεις υποβάλει το παράπονο στην τράπεζα. Και είναι πολύ λογικό αυτό. Πρέπει να δώσεις πρώτα ευκαιρία σε εκείνον εναντίον του οποίου στρέφεται το παράπονο. Και αν εντός 3 μηνών το Ίδρυμα, η χρηματοοικονομική επιχείρηση δεν σου απαντήσει ή σου απαντήσει κατά τρόπο που δεν σε ικανοποιεί, δικαιούσε εσύ εντός 4 μηνών από την ημερομηνία εκείνη να έρθω κοντά σας. Μου υποβάλεις παράπονο κοντά μου. Ο Επίτροπος, αφού μελετήσει τη βασιμότητα, διερευνήσει το παράπονο για να αποφανθεί περί της βασιμότητας του παραπώνου και της ισχυριζόμενης απώλειας και καταλήξει σε ένα προκαταρκτικό συμπέρασμα, για το οποίο όμως είναι προκαταρκτικό με συμπέρασμα για το οποίο
πιστεύει ότι η ολοκληρωμένη εικόνα δεν θα αφίσταται πολύ από αυτό, ενημερώνει τα μέρη για το κατά πόσον επιθυμούν να προσέλθουν σε μια διαδικασία φιλικού διακανονισμού. Ο φιλικός διακανονισμός, η διαδικασία αυτή, διαφέρει από την διαμεσολάβηση, θα σας εξηγήσω σε λίγο γιατί. Αν απαντήσουν τα μέρη ότι ενδιαφέρονται να έρθουν στη διαδικασία φιλικού διακανονισμού, ο Επίτροπος ολοκληρώνει την έρευνα του για να είναι πλέον πέραν πάσης λογικής αμφιβολίας ότι έχει καταλήξει σε ένα πόρισμα το οποίο είναι τεχνικά, χρηματοοικονομικά, υπολογιστικά και νομικά απόλυτα ορθό. Αφού καταλήξει στην τελική διαμόρφωση της θέσης του για το παράπονο, καλεί τα μέρη στο φιλικό διακανονισμό και τους προτείνει να συμβιβαστούν στη βάση αυτής της διερεύνησης που έχει ολοκληρώσει ο Επίτροπος και το προσωπικό του, το οποίο είναι αξιόλογο προσωπικό, πρέπει να πω, και τους ευχαριστώ πάρα πολύ για την σκληρή δουλειά που κάνουν και για την προθυμία τους να εργαστούν, αλλά και για το ζήλο τους να βοηθήσουν τους συμπολίτες μας. Καλεί τα μέρη και τους εξηγά πώς και γιατί έχει καταλήξει εκεί, χωρίς όμως να τους δίνει την πλήρη ανάλυση του θέματος. Και ο λόγος που δεν το κάνουμε αυτό είναι καθαρά τεχνικός, διότι αν δώσεις την πλήρη ανάλυση είναι πολύ πιθανό να αρχίσει μια διαλκυστίνδα αμφισβήτησης, μα γιατί έγινε έτσι, γιατί έγινε αλλιώς κλπ. Η ουσία είναι ότι το τελικό αποτέλεσμα είναι ένας αριθμός, ο οποίος δικαιολογείται με συγκεκριμένα επιχειρήματα, τα οποία καταθέτει στο τραπέζι της διαδικασίας φιλικού διακανονισμού. Και καλεί στα μέρη να αποδεχθούν αυτήν την φιλικό διακανονισμό. Βέβαια, επειδή είναι η διαδικασία φιλικού διακανονισμού, μπορεί η τράπεζα, ας πούμε, πεις ότι ο άνθρωπος, ο πολίτης, διεκδικούσε, ξέρω εγώ, 50.000 και η έρευνα απέδειξε ότι δεν μπορεί να δικαιολογηθεί πάνω από 5.000, ας πούμε. Εξηγάς ποιο είναι το ποσό, μπορεί να αντιδράσει ο καταναλωτής, να πει ότι θέλει περισσότερα, το εξηγάς για ποιον λόγο σε γενικές γραμμές είναι. Αλλά αυτή είναι η απόφαση. Αν θα εκδώσω απόφαση, η απόφαση αυτή θα είναι. Αν θα εκδώσω απόφαση. Και καλούνται τα μέρη να την αποδεχθούν. Μπορεί η τράπεζα να πει ότι είναι πάρα πολλά που νομίζεις ότι πρέπει να αποζημιωθεί. Εμείς πάνω από 3.000 εμπληρώνουμε κλπ. Ξέρω εγώ. Στο τέλος, τα μέρη θα καταλήξουν σε έναν ποσό το οποίο θα συμφωνήσουν και θα υπογράψουν ενώπιον του Επιτρόπου μια συμφωνία την οποία προσυπογράφει και ο Επίτροπος. Αλλά μπορεί και να την απορρίψουν. Μπορεί όμως και να την απορρίψουν, οπότε ο Επίτροπος μετά είναι υποχρεωμένος. Όχι, ο Επίτροπος είναι υποχρεωμένος μετά να εκδώσει απόφαση. Την οποία απόφαση, το μέρος το οποίο τη δέχεται, θα την πάρει και δικαιούται να χρησιμοποιήσει και στο δικαστήριο εναντίον του άλλου μέρους. Άρα του δίνεται ένα ακόμη όπλο στη φαρέτρα. Ναι, και επιπρόσθετα δικαιούται ο Επίτροπος να ενημερώνει το κοινό για το ποια ιδρύματα αρνούνται να αποδεχθούν τις θέσεις του. Δεν είναι υποχρεωτικές, δεν είναι δεσμευτικές στην Κύπρο οι αποφάσεις του Επιτρόπου, αλλά τα εργαλεία που έχει στη διάθεση του Επιτρόπου είναι αρκετά ισχυρά που να καθιστούν ιονί υποχρεωτικές ή δεσμευτικές αποφάσεις του, διότι άλλες θα μπορούσαν. Έχει το δικαίωμα ο Επιτρόπος να τις ανακοινώσει κλπ. Όμως, εκείνο το οποίο πάντα λέω και είναι και κατανοητό και στους συναδέλφους στο γραφείο, το πιο σημαντικό μας όπλο είναι η ποιότητα της δομής της απόφασης, η ποιότητα της απόφασης, του περιεχομένου της απόφασης. Τόσο από πλευράς τεχνικής, τεχνοοικονομικής, μαθηματικής ανάλυσης κλπ., όσο και από πλευράς υπολογιστικής ανάλυσης, όσο και από πλευράς νομικής τεκμηρίωσης. Μία απόλυτα τεκμηριωμένη απόφαση δεν είναι εύκολο να απορριφθεί, όσο και αν θέλει κάποιος να την απορρίψει. Και άρα λοιπόν πιστεύουμε ότι αυτό είναι το ισχυρότερο μας όπλο. Ήδη, δεν έχει τώρα ένα μισή μήνα που ξεκινήσαμε τα παράπονα, πρέπει να σας πω ότι έχουμε διευθετήσει δύο αρκετά σημαντικές υποθέσεις. Η μία στη Λευκοσία, το ίδρυμα, το τραπεζικό ίδρυμα, απαιτούσε από κάποιο λογαριασμό, νομίζω 36.000 ευρώ. Απεκρούσε τι εννοούμε. Απαιτούσε για εξόφληση. Ο δε καταναλωτής, ο δε δανειολήπτης, επίστευε ότι είναι υπερβολικό το ποσό και ήταν πρόθυμος όμως να συζητήσει μέχρι κάποιου ποσού. Βρήκαμε εμείς ότι
περίπου το ποσό των 20.000, 19.000 στην πραγματικότητα ήταν μια λογική διευθέτηση. Το ΆΠΗ επέμεινε στα 21.000 και τελικά καταλήξαμε στο συμβιβασμό της 21.000 ευρώ με την προϋπόθεση ότι κλείω ο λογαριασμός πλήρως και ολοσχερός θεωρούμενος ότι εξοφλήθηκε. Αφορούσε δάνειο? Ναι, αφορούσε παρατράβηγμα. Μια άλλη περίπτωση που κλείσαμε την Τετάρτη. Πλαστικό χρήμα. Όχι ένα ακριβώς πλαστικό χρήμα, ήταν overdraft επιχειρηματικής φύσεως. Μάλιστα. Την Τετάρτη είχαμε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα υπόθεση στην Πάφο, την οποία κλείσαμε. Η τράπεζα, η εμπορική τράπεζα, απαιτούσε από τον οφειλέτη έως τα 72.000 Swiss franc για να εξοφληθεί ο λογαριασμός. Ο πελάτης έλεγε ότι δεν χρωστώ ούτε ένα φράγκο. Μας υπέβαλε το παράπονο του, εξετάσαμε το παράπονο του αναλυτικά, καταλήξαμε ότι στην πραγματικότητα πρέπει να πληρώσει 40.000 ελβετικά φράγκα, αλλά ούτε φράγκο περισσότερο, περιστατωμένη μελέτη. Αλλά ούτε και φράγκο λιγότερο όμως. Εκαλέσαμε τα μέρη στο γραφείο μας, εξηγήσαμε την κατάσταση και τα δύο μέρη εκδήλωσαν καταρχήν συμφωνία, ζήτησαν μερικές μέρες για να διαβουλευτούν τους δικηγόρους τους για το τι θα σήμαινε η έκδοση απόφασης και για τον δρόμο με τον οποίο θα γίνει η εξόφληση και μας έστειλαν email ότι είναι έτοιμοι πλέον να υπογράψουν και επειδή την Τετάρτη θα είμαστε στην Πάφο για να παρουσιάσουμε ένα σεμινάριο στο Σύνδεσμο Καταναλωτών, συναντηθήκαμε στα γραφεία του στην Πάφο και έκλεισαν η υπόθεση. Είναι από τις περιπτώσεις που θεωρείτε ότι εξαπατήθηκαν γιατί προχώρησαν σε δανειακή σύμβαση μέσω ξένου νομίσματος? Όχι, ο άνθρωπος ο συγκεκριμένος ήταν ειδικός στα θέματα αυτά και άρα και να υπέβαλε παράπονο δεν θα το δεχόμουν. Μάλιστα. Από αυτή τη άποψη. Γνώριζε, ήταν chartered accountant, με ειδικότητα, είχε δουλέψει στο City της Αγγλίας του παρελθόν, με ειδικότητα στο θέμα διαχείριση κινδύνου σε χρηματοοικονομικά εργαλεία, άρα σε καμιά περίπτωση δεν θα μπορούσε να θεμελιωθεί αυτό. Το δάνειο του τι αφορούσε? Ήταν οικιστική δάνειο, αλλά δεν μου βέλεξε λεπτομέρειες τώρα, είναι και ευαίσθητα θέματα. Το θέμα όμως είναι ότι ήταν αποτέλεσμα εμπεριστατωμένης ανάλυσης, στην οποία εξηγήσαμε την μεθοδολογία στα ενδιαφέρομενα μέρη και η τράπεζα, θα έλεγα, ήταν και η πρώτη που έδεχτηκε την προσέγγιση μας. Μπορείτε να καθορίσετε και πώς θα γίνει αυτός ο διακανονισμός? Δηλαδή, μπορεί, παραδείγματος χάρη, να πείτε εσείς, θα γίνει σε 32 μηνιαίες δόσεις. Είναι θέμα συμφωνίας με τα μέρη και ανάλογα με την περίπτωση του κάθε συμπολίτη μας. Ναι. Και είναι κομμάτι του πακέτου το οποίο θα πρέπει και τα δύο μέρη να αποδεχτούν. Επειδή είπαμε για ελβετικό φράγκο, θα ρωτήσω για τις περιπτώσεις που είναι πάρα πολλές, που έλαβαν δάνειο σε ξενονόμισμα και δει ελβετικό φράγκο και την έπαθαν ουσιαστικά. Υπάρχουν διάφορες προσεγγίσεις στο θέμα. Το δάνειο σε ελβετικό φράγκο δεν είναι ακριβώς δάνειο, περιλαμβάνει και κάτι άλλο και άρα πρέπει να εξετάσει κάποιος εάν το κάτι άλλο που περιλαμβάνει αυτή η συναλλαγή έγινε νόμιμα στη βάση των διαδικασιών που προβλέπονται για την πώληση εκείνου του συγκεκριμένου προϊόντος. Δεν θα ήθελα να μπω σε τεχνικές λεπτομέρειες και να δημιουργώ σφαλμένες εντυπώσεις. Υπάρχουν και αποφάσεις Ευρωπαϊκών Δικαστηριών πάνω σε αυτό το θέμα. Σχετίζεται με τη διαδικασία του mis-selling of a loan, αλλά και του mis-selling of a financial instrument, δηλαδή της κακής πώλησης ενός χρηματοοικονομικού εργαλείου. Να μην μπούμε σε λεπτομέρειες τεχνικής φύσεως σε αυτό το θέμα. Υπάρχουν και αποφάσεις, όπως έλεγα προηγουμένως, και Ευρωπαϊκών Δικαστηριών. Υπάρχουν και οι αποφάσεις που αντιστοιχούν στην Αγγλία, τις οποίες λαμβάνω πάρα πολύ σοβαρά υπόψη μου, διότι τεκμηριώνονται και στη βάση του ευρωπαϊκού κεκτημένου και των οδηγιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και επομένως τα παράπονα που μου έρχονται κοντά μου ή θα μου έρχονται κοντά μου και αφορούν τη διάσταση της κακής διάθεσης του προϊόντος, όχι άλλου είδους προβλήματα, σίγουρα θα λαμβάνεται υπόψη και αυτός ο παράγοντας. Αλλά πρέπει να πούμε ότι δεν μπορεί να ισχυριστεί ένας ο οποίος, για παράδειγμα, είναι ειδικός πάνω στο θέμα και έκανε ένα δάνειο σε Swiss franc ότι εξυπατήθηκε. Ναι. Το οποίο γνώριζε τους κινδύνους. Ακριβώς, γνώριζε τους κινδύνους, γνώριζε τις διαδικασίες και ζήτησε ο ίδιος το δάνειο σε ελβετικό φράγκο. Είναι περίπλοκα θέματα διερεύνησης που πρέπει να διερευνηθούν όμως πριν να αποφανθεί ο Επίτροπος εάν δικαίως ή αδίκως
έγινε αυτή η συναλλαγή και έγινε σωστά κατά συνέπεια η λάθος. Γιατί σου λέει ο άλλος, εγώ που δεν πήρα δάνειο σε ελβετικό φράγκο και πλήρωνα τόσο καιρό περισσότερο, ενώ εσύ που σε ελβετικό φράγκο είχες χαμηλότερο επιτόκιο, άλλα ωφέλη σήμερα. Δεν ξέρουμε, δεν είναι πάντοτε βέβαιο ότι η τράπεζα κέρδιζε από αυτή την κατάσταση. Κέρδιζε σίγουρα αν είχε κάνει κάποιες διευθετήσεις. Και παραλαμβάνω ότι δεν είναι σίγουρο. Σε σχέση με τους δανειολήπτες, δηλαδή αν εγώ πήρα κανονικά το δάνειο μου σε ευρώ ή σε λίρες παλαιότερα και ο άλλος πλέον είναι χαμηλότερα κόστη λόγω του ελβετικού φράγκου, σου λέει σήμερα εγώ γιατί να στηρίξω τον άλλο. Αυτό είναι σωστό που λέτε. Κάποιοι που είχαν ελβετικό φράγκο για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα απολάμβαναν σημαντικά κέρδη από το δάνειο εκείνο. Βέβαια, τα κέρδη τη πρώτη περίοδου με τι ζημιέ τη δεύτερη περίοδου, όχι μόνο που γίνει η cancel out, αλλά έχουν υποστεί ζημιέ. Η αλήθεια είναι αυτή. Ανάλογα βέβαια με την περίοδο με την οποία έχουν κάνει το ελβετικό φράγκο. Αλλά αυτό δεν αφορά το balancing out των επιτροπών, το αφορά η διαδικασία και τα πραγματικά ουσιώδη γεγονότα τη συναλλαγή. Θέλω να μας πείτε λίγο για τις υπερχρεώσεις χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων, γιατί είναι πάρα πολλής ο κόσμος ο οποίος προβαίνει σε καταγγελίες και παράπονα, τουλάχιστον δημόσια φαντάζομαι, πόσο μάλλον στο γραφείο σας, για τις υπερχρεώσεις των τραπεζών. Γίνονται πάρα πολλά παράπονα τέτοια, όχι μόνο υποβάλλονται γραπτός, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλές περιπτώσεις που έρχονται συμπολίτες μας και καταθέτουν μορφορικά το πρόβλημα τους σε μένα ή στους συναδελφούς. Υπάρχουν όμως πάρα πολλές περιπτώσεις όπου δυστυχώς το παράπονο δεν μπορεί να εξεταστεί, είτε διότι έχει εκδοθεί δικαστική απόφαση, είτε διότι ο ενδιαφερόμενος έχει υπογράψει συμφωνία με το ΑΠΗ με τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά των υπερχρεώσεων και άρα είναι εξαιρετικά δύσκολο να ανατραπεί εκείνη η συμφωνία την οποία υπέγραψε ο ενδιαφερόμενος. Είναι τα ψηλά γράμματα που δεν διαβάζαμε ποτέ στα άλλη περίπτωση των ψηλών γραμμάτων εκεί έχουμε όχι για καταχρηστικές ρήτρες, τις οποίες είμαστε υποχρεωμένοι να τις εντοπίσουμε και να εξετάσουμε ποια είναι η συνέπεια του καταχρηστικών ρητρών, εάν υπάρχει οποιαδήποτε συνέπεια, πάνω στις συνολικές χρεώσεις του δανείου. Βέβαια, ξέρετε ότι υπάρχει νόμος πλέον που μιλά και για τις υπερημερίες, πώς πρέπει να είναι η χρέωση των υπερημεριών, αλλά και για τις καταχρηστικές ρήτρες. Ειδικά για τις καταχρηστικές ρήτρες πρέπει να πούμε ότι υπάρχει εδώ και αρκετών καιρών η οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης συνιστά για μας νόμο. Άρα, εάν υπάρχουν χρεώσεις οι οποίες είναι απόρρια καταχρηστικών ρητρών, αυτές είναι παράνομες, είμαστε υποχρεωμένοι να τις εντοπίσουμε και είμαστε υποχρεωμένοι να ζητήσουμε από το ΑΠΗ να προβεί στη σχετική διόρθωση, διότι αυτό απαιτείται από τις συγκεκριμένες οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που, επαναλαμβάνω για μας, ως κράτος μέλος συνιστούν νόμο. Ποια είναι η φύση των παραπώνων που έρχεται πιο συχνά κοντά σας, κύριε? Κάτω από τις περιστάσεις, είναι φυσικό ότι έχουν παράπονα κυρίως συστημικού χαρακτήρα. Δηλαδή έχουν να κάνουν με όλα αυτά που συζητούμε τώρα, υπερχρεώσεις και όλων των ειδών υπερχρεώσεις, ισχυριζόμενες. Δεν είναι πάντα πραγματικότητα, το ξεκαθαρίζω αυτό. Παραδείγματος χάρη, αν έχω κάνει μια συμφωνία, η οποία δεν περιλαμβάνει καθόλου καταχρηστική ρήτρα, όπου το επιτόκιο είναι 8%, είναι 10%, υπάρχει υπογραμμένη συμφωνία σταθερό επιτόκιο 10% ή 9%, ο Επίτροπος δεν μπορεί να παρέμβει και να πει ότι είναι υψηλό αυτό το επιτόκιο. Είναι business decision της τράπεζας, το οποίο επαρουσίασε η τράπεζα στον ενδιαφερόμενο πριν το αποδεχτεί και ο ενδιαφερόμενος το αποδεχτεί. Άρα σε τέτοιες περιπτώσεις δεν μπορεί να παρέμβει ο Επίτροπος και να πει ότι είναι υψηλό το επιτόκιο. Άρα σε ποιες περιπτώσεις υπερχρεώσεις? Υπάρχουν υπερχρεώσεις πάρα πολλές που, αν δούμε ότι για παράδειγμα αυξήθηκε το επιτόκιο, με τον ισχυρισμό ότι επειδή άλλαξαν οι συνθήκες στην αγορά. Κειμενόμενο λοιπόν. Χωρίς να είναι κειμενόμενο. Γίνονται και. Μπορεί να συνέβηκε τότε, πρόκειται ξεκαθαρά, οπότε είναι βέβαιο ότι η απόφαση θα είναι υπέρ του καταναλωτή, χωρίς να σημαίνει όμως ότι αυτό θα γίνει και αποδεκτό από την τράπεζα.
Άλλες δυστυχώς. Δεν απαγορεύεται. Αυτή τη στιγμή εγώ απολαμβάνω σταθερό επιτόκιο, ας πούμε, τα τελευταία 5-6 χρόνια. Εάν τώρα έρθει η τράπεζα. Έχουν υπάρξει τέτοιες περιπτώσεις, δεν είναι ο κανόνας. Ναι. Υπάρχουν περιπτώσεις όπου λέει είναι σταθερό επιτόκιο τόσο, αλλά από κάτω υπάρχει μια άλλη πρόνοια που επιτρέπει κάτω από ορισμένες συνθήκες τη μεταβολή σε βάση κάποιας φόρμουλας, η οποία δίδεται και στην βασική συμφωνία. Όμως υπάρχουν άλλα παράπονα που δυστυχώς έρχονται με μεγάλους ρυθμούς, πρέπει να πω, τα οποία παράπονα αφορούν επενδυτικές εταιρείες. Κυρίως τα παράπονα αυτά προέρχονται από το εξωτερικό. Τα ΚΕΠΕΗ λέτε. Ναι, προέρχονται σήμερα, έβλεπα κάποια παράπονα που προέρχονται από την Κίνα, από την Ιταλία, έχουν έρθει από την Ισπανία, Ουγγαρία, Πολωνία και από πολλές άλλες χώρες και από την Αγγλία. Αυτά είναι παράπονα τα οποία σχετίζονται με τη χρήση κάποιας πλατφόρμας για πορτοφόλιο trading, για διαχείριση χαρτοφυλακίων, για ξένο συνάλλαγμα, για μετοχές, για τέτοια θέματα. Και αυτά τα παράπονα είναι τεχνικά σχετικά περίπλοκα. Διαθέτουμε την τεχνογνωσία, τη χρηματοοικονομική για να τα αντιμετωπίσουμε και την νομική. Χρειάζεται όμως να μελετήσουμε σε βάθος την τεχνική υποδομή του παροχέα αυτής της πλατφόρμας για να κάνουμε κάποιες τεχνικές διευκρινήσεις για το κατά πόσο το παράπονο που αποβλήθηκε για παράδειγμα από την Αγγλία είναι όντως εξεταστέων από εμένα και στρέφεται κατά της μητρικής εταιρείας στην Κύπρο και όχι εξεταστέων από το αντίστοιχο μου, για παράδειγμα, της Αγγλίας και στρέφεται απευθείας εναντίον της επιχείρησης που είναι θυγατρική της Κυπριακής, αλλά είναι register στην Αγγλία. Δεν εξετάζεται και από την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς. Από την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς εξετάζεται το compliance. Κατά πόσο οι διαδικασίες συνάδουν με τους κανονισμούς, τις οδηγίες κλπ. Της κεφαλαίου αγοράς. Σε ό,τι αφορά την ουσία του παραπώνου, αν έχει δίκιο ή άδικο ο ενδιαφερόμενος και πόσα δικαιούται να διεκδικήσει ή δεν δικαιούται, είναι θέμα του όμπους. Δώστε μας ένα παράδειγμα σε ό,τι αφορά αυτού του είδους τις καταγγελίες, τη μορφή που έχει για το κεφάλαιο του ΚΕΠΕΗ. Και να σας δώσω, δεν θα γίνει κατανοητό, διότι υπάρχουν περίπλοκες ορολογίες που σχετίζονται με τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν τα συστήματα εγγεγραμμένων χαρτοφυλακίων σε συγκεκριμένη πλατφόρμα και πώς γίνεται ο διαχειρισμός του χαρτοφυλακίου, τι είδους leverage τους παραχωρεί η πλατφόρμα για να επενδύσουν. Δηλαδή μπορεί να βάλει κάποιος 10.000 ευρώ και να δικαιούται 10 επί 100, 10 επί 10 ας πούμε. Είναι κάπως περίπλοκα τα πράγματα. Ας πω ένα παράδειγμα όμως, το οποίο είναι απλό. Κάποιοι παραπονούνται ότι έχουν ζητήσει εδώ και 55 συγκεκριμένα, λέω ένα συγκεκριμένο πράγμα που διάβασα πολύ νωρίς το πρωί που μου ήρθε με το email από την Κίνα. 55 μέρες υπέβαλε έτοιμα στην εταιρεία αυτή να το αποδεσμεύσουν το λογαριασμό του για να πάρει κάποια λεφτά που είχε μέσα στο χαρτοφυλάκιο του για σκοπούς επενδύσεων και μέχρι στιγμής δεν το είχε απαντήσει η εταιρεία. Δεν τα έχει αποδεσμεύσει. Εμείς θα πρέπει να κάνουμε διερεύνηση και να πάρουμε την άποψη της εταιρείας. Πράγματι έχει υπόλοιπο, δηλαδή μπορεί ο ίδιος να νομίζει ότι έχει υπόλοιπο, αλλά η εταιρεία θα ισχυριστεί ότι το υπόλοιπο του ήταν ή πέναλτις ή προμήθειες ή κάποια πράγματα και άρα έχει εξαφανιστεί. Ή και μπορεί να χρωστά κιόλας, να ισχυρίζεται ή μπορεί να το έχει αποσύρει σε κάποια άλλη περίοδο και να έχει ξεχάσει ότι το έχει αποσύρει. Να μπορούσε να συμβεί αυτό το πράγμα. Άρα θα πρέπει να γίνει μια σχετική έρευνα. Αλλά αυτό είναι από τα πιο απλά. Ζητώ να μου αποδεσμεύσουν τον λογαριασμό μου και δεν μου αποδεσμεύουν τον λογαριασμό μου. Ήρθε παρόλο ότι τέτοια προβλήματα, τέτοιου παράπονα, έτυχε να δω να μου υποβληθούν αυτές τις μέρες και εναντίον τράπεζας. Δηλαδή, έχω έναν λογαριασμό, ο οποίος έχει μέσα υπόλοιπο 30.000 ευρώ, ζητώ να μου τον αποδεσμεύσουν και δεν μου τον αποδεσμεύουν χωρίς να υπάρχει ο χρόνος λόγος για να δικαιολογεί αυτή τη στάση. Βέβαια, αυτός είναι ο ισχυρισμός του ενδιαφερομένου. Θα επικοινωνήσετε και με την τράπεζα, να ακούσετε τη θέση της. Ναι, ακούσατε τη θέση και να δούμε και την αλληλογραφία πάνω σε αυτό το θέμα. Γιατί έγραφες μαρτυρίες υπάρχουν
υπέρ της μιας ή υπέρ της άλλης άποψης, πριν προχωρήσουμε να πούμε πρέπει να αποδεσμεύσετε ή όχι κλπ. Αν και είναι σχετικά νεοσύστατος ο θεσμός σας, κύριε Ιωάννου, διαπιστώνεται συχνά να γίνονται υπερχρεώσεις από τραπεζικά ιδρύματα? Κοιτάξτε, δεν θέλω να γενικεύω. Εκείνο που μπορώ να πω είναι ότι δυστυχώς, όπως όλοι γνωρίζουμε, στην Κύπρο το σύστημα δεν ακολουθούσε άριστες πρακτικές. Ναι. Επίκως το θέσατε. δεν υπάρχει αμφιβολία ότι καταβάλλεται προσπάθεια από όλες τις οντότητες που συναποτελούν το σύστημα και εμπορικές τράπεζες και συνεργατικά να βελτιωθεί η κατάσταση. Να βελτιωθεί και πρέπει να βελτιωθεί η κατάσταση, διότι δεν βελτιωθεί η κατάσταση, υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Διότι εάν δεν αποκατασταθεί κλίμα εμπιστοσύνη μεταξύ κοινωνίας και τραπεζικού συστήματος, αντιλαμβάνεστε ότι η αποτελεσματικότητα της λειτουργίας του τραπεζικού συστήματος θα είναι εξαιρετικά μειωμένη. Και μ' αρέσει να λέω ότι θα έχουμε φτάσει σε επίπεδο σταθεροποίησης του τραπεζικού συστήματος ουσιαστικής, όταν οι τράπεζες πλέον βγουν από τις ειδήσεις. Και βλέπουμε τις τράπεζες στις ειδήσεις κάθε φορά που θα ανακοινώνουν τα κέρδη τους. Ναι. Αυτό θα πρέπει να είναι και ο στόχος μας και στην πραγματικότητα. Ναι, όμως, έχω πει ότι δεν ακολουθούσαν άριστες πρακτικές, γι' αυτό εξάλλου φτάσαμε να φτάσαμε. Όμως, ναι, διαπιστώνεται, όχι μόνο από μένα αλλά και από πολλούς άλλους, ότι καταβάλουν προσπάθειες οι τράπεζες να βελτιώσουν τα πράγματα. Δεν είναι εύκολο πράγμα να γίνει αυτό, αντιλαμβάνεστε, από τη μια ημέρα στην άλλη. Θα πάρει χρόνο, αλλά με δεδομένο ότι υπάρχει απόφαση να βελτιωθούν, πιστεύω ότι θα βελτιωθούν. Αν δεν βελτιωθούν, θα έχουμε σημαντικό πρόβλημα. Πόσες υποθέσεις έχουμε μέχρι στιγμής οδηγηθεί σε επίλυση, κύριε Ιωάννου? Στο 1,5 μήνα που έχουμε για τα παράπονα, έχουμε ολοκληρώσει με φιλικό διακανονισμό 2 ή 3 περιπτώσεις, αναφέρα ήδη τις 2. Ναι. Έχουμε απορρίψει 2 παράπονα για κάποιους λόγους και τα υπόλοιπα εξετάζονται. Δικαιούμαστε 6 μήνες να εξετάζουμε έναν παραπάνω, αντιλαμβάνεστε. Είναι πάρα πολύ, ακούγεται μεγάλος χρόνος, αλλά στην πραγματικότητα, αν το συγκρίνουμε με το τι γίνεται στο δικαστήριο, είναι πολύ σύντομο χρόνο. Και είναι και περιπλοκές υποθέσεις. Και επιπρόσθετα, η διαφορά σε εμάς είναι ότι γίνεται τεχνική ανάλυση, πλήρης τεχνική ανάλυση, ενώ στο δικαστήριο δεν είναι απαραίτητο να γίνει πλήρης τεχνική ανάλυση του θέματος. Και αν ακόμα δεν δικαιωθεί ο ενδιαφερόμενος, παραδείγματος χάρη η τράπεζα δεν δεχτεί την εισήγηση που θα κάνει ο Επιτροπός, επειδή είναι περιστατωμένη η ανάλυση που γίνεται, μπορεί να τη χρησιμοποιήσει άνετα στο δικαστήριο χωρίς και κανέναν επιπρόσθετο έξοδο από τον ενδιαφερόμενο. Αυτό σε ό,τι αφορά τα παράπονα. Πρέπει να πω ότι έχουμε πάρει και 1-2 παράπονα για ασφαλιστικές εταιρείες, αλλά σας λέω τα περισσότερα παράπονα αφορούν τράπεζες και συνεργατικά και αφορούν επίσης και μεγάλους αριθμούς από ΚΠΗ. Από ασφαλιστικές εταιρείες μόνο 2 παράπονα. Υπάρχει ένα σύστημα εσωτερικό διευθέτηση παραπώνων στις ασφαλιστικές εταιρείες που φαίνεται ότι αποδίδει. Για παραβάσεις για θέματα παραπώνων. Που φαίνεται ότι αποδίδει. Δεν ξέρω. Σε ό,τι αφορά τις ασφαλιστικές. Ναι. Δεν γνωρίζω αν στην πορεία εμφανιστούν και άλλα παραπώνα από ασφαλιστικές εταιρείες, αλλά στην παρούσα φάση τα πράγματα όπως σας έχω πει. Από τις ασφαλιστικές εταιρείες κατατέθηκε το. Όχι, τα παράπονα κατατέθηκαν από πελάτες. Οι εταιρείες δεν δικαιούνται να υποβάλουν παράπονο στον Ομπούτσμαν. Μάλιστα. Λοιπόν. Απλώς να προσθέσω ότι ένας μεγάλος αριθμός παραπώνων, όχι μόνο, ιδίως από αυτά που αναμένουμε να έρθουν κοντά μας, που συζητούμε με τον κόσμο κλπ. Δυστυχώς δεν θα μπορούν να εξεταστούν, διότι έχει εντοπιστεί το παράπονο πριν 22 μήνες, πέραν των 22 μηνών που προβλέπεται από τον νόμο. Με αποτέλεσμα να μην δικαιούται ο Επίτροπος να το εξετάσει και ο κάθε ενδιαφερόμενος προσπαθεί να βρει έναν τρόπο αναδιατύπωσης του παραπώνου, τουλάχιστον για κάποιο μέρος του παραπώνου να δικαιούται κάποιας εξέτασης. Αυτό μπορεί να είναι το ίδιο παράπονο, αλλά να χρησιμοποιηθεί διαφορετική διατύπωση, ναι, ας πούμε, γραπτός. Αντί να πει ότι ο χαπέτης είναι 170.000, μπορεί να πει
έχω απέτηση 30.000, διότι εντόπισα το παράπονο, το πρόβλημα μου πριν 3 μήνες, 4 μήνες, πριν 8 μήνες, που καλύπτεται από τα περιθώρια που δίδουν. Το πρόβλημα αυτό έχει δημιουργηθεί εξαιτίας του γεγονότος ότι υπήρξε κάποια καθυστέρηση στη λειτουργία του θεσμού. Λειτουργήσε ο θεσμός τον παραπάνω 16 του Φεβρουάρη. Τέλη Νοεμβρίου του 2014 λειτουργήσε ο θεσμός ό,τι αφορά το θέμα της διαμεσολάβησης. Πρέπει να πούμε εδώ, και δεν θέλω να παρεξηγηθώ, αυτό ήταν αποτέλεσμα της επιμονής του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, εξαγγελθής πολιτική από την αρχή που ανέλαβε την Προεδρία, να προωθήσει τους θεσμούς εξώδικης διευθέτησης χρηματοοικονομικών διαφορών για να βοηθήσει τον κόσμο, την κοινωνία, λόγω των συστημικών προβλημάτων που δημιούργησε η οικονομική κρίση. Ένα από τα εργαλεία που εξήγηλε ο Πρόεδρος ήταν και ο θεσμός της διαμεσολάβησης για σκοπούς μη εξυπηρετούμενων δανείων. Και πρέπει επίσης να πω ότι χωρίς τη ουσιαστική συμβολή του Υπουργείου Οικονομικών και του ίδιου του Υπουργού Οικονομικών, δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει το γραφείο σήμερα. Διότι το γραφείο λειτουργεί σε κτίρια τα οποία μας έχει παραχωρήσει η κυβέρνηση και λειτουργεί με τη στήριξη του Υπουργείου Οικονομικών, το οποίο μας έχει αποσπάσει κοντά μας γύρω στα 10-12 τεχνοκράτες δικής μου επιλογής μεν, αλλά έχουν αποσπαστεί από το Υπουργείο με δική τους αίτηση, εξαιρετικά στελέχη που βοηθούν πάρα πολύ τη δουλειά. Επίσης, το Διοικητικό Συμβούλιο του Φορέα μου έχει παραχωρήσει περίπου 8 άτομα, έχουν προσληφθεί διαδικασίες, τα οποία συμβάλλουν και αυτοί στην όλη διεκπαιρέωση της αποστολής. Πού στεγάζουν τα γραφεία? Τα γραφεία μας βρίσκονται στην Βύρονος, Λόρδου του Βύρονος 13, ακριβώς απέναντι από το σπίτι της Ευρώπης. Μάλιστα. Επίσης, άρα μπορεί να έρθει και απευθείας κάποιος. Ναι, μπορεί να έρθει και απευθείας, να υποβάλει το παράπονο του, να συζητήσει με κάποιους λειτουργούς. Και η λειτουργία του γραφείου, οι συνάδελφοι μου είναι πάντα πρόθυμοι να εξυπηρετήσουν οποιοδήποτε συμπολίτη μας. Επίσης, πρέπει να πω ότι οι διευθυντές του Υπουργείου Οικονομικών, με οδηγίες του Υπουργού και του Γενικού Διευθυντή, συμπαρίστανται σε διάφορα επιμέρους προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσει ο φορέας, διοικητικής μέρημνας, προβλήματα που σχετίζονται με θέματα πληροφορικής κλπ. Και επομένως είμαστε υποχρεωμένοι να ευχαριστήσουμε θερμά την κυβέρνηση των Υπουργών Οικονομικών και τους λειτουργούς του Υπουργείου Οικονομικών για τη συμπαράστασή τους, όπως επίσης βέβαια και το Διοικητικό Συμβούλιο του Φορέα που μου παρέχει τα υπόλοιπα μέσα για τη δουλειά. Ωραία. Λοιπόν, μας μένει το θέμα της διαμεσολάβησης, που είναι πολύ σημαντικό. Να το θίξουμε. Να το θίξουμε. Ήταν μέσα στα επόμενα μου ερωτήματα. Απλά ήθελα να ρωτήσω σε ό,τι αφορά. Επιμένω πάνω στο θέμα των τραπεζών, γιατί νομίζω είναι αυτό που καίει τους περισσότερους. Οι τράπεζες συνεργάζονται σε σημείο που εσείς επιδιώκετε σε ό,τι αφορά την επίλυση των διαφορών, ή υπάρχουν και αδιάλαχτα μέρη? Θα είναι πολύ ειλικρινός. Ναι. Περίμενα περισσότερη αντιπαλότητα απέναντι μου από τις τράπεζες, ειδικά στα θέματα της διαμεσολάβησης και σε ορισμένα καυτά προβλήματα διαχείρισης παραπώνων. Με ειλικρίνεια σας λέω ότι διαπιστώνω ότι τόσο σε ό,τι αφορά τις διαμεσολαβήσεις, όσο και σε ορισμένα θέματα των παραπώνων, η προσέγγιση των τραπεζών είναι περισσότερο επικοδομητική από ό,τι θα ανέμενα. Πολύ περισσότερο επικοδομητική. Ειδικά στο θέμα των διαμεσολαβήσεων, έχω πολύ στενή συνεργασία και με τις εμπορικές τραπεζές, αλλά και με τα συνεργατικά ιδρύματα και προσπαθούμε να μεγιστοποιήσουμε τον αριθμό επιτυχών διαμεσολαβήσεων. Λόγω της νέας οδηγίας της Κεντρικής Τράπεζας, η οποία υποχρεώνει τα πιστωτικά ιδρύματα να ενημερώνουν τους οφειλέτες για τη δυνατότητα προσφυγής στον Επίτροπο, υπάρχει μια συνεχής καθοδήγηση των βιώσιμων δανειοληπτών ή δανειοληπτών που επιθυμούν μια. Προς το δικό σας γραφείο. Όχι, και έναν τρίτον παράγοντα στην όλη διαδικασία να προσέλθουν προς το γραφείο. Είμαι σε σχεδόν καθημερινή επαφή τόσο και με τα συνεργατικά, όσο και με τις εμπορικές τράπεζες, σε ό,τι αφορά την κοινή προσπάθεια μεγιστοποίησης των επιτυχών βιώσιμων αναδιαρθρώσεων μέσω της διαδικασίας της διαμεσολάβησης. Αυτό είναι μια πραγματικότητα που δεν μπορεί κανένας να την αρνηθεί. Σίγουρα συμφέρει καλύτερα στον τραπεζικό οργανισμό να έρθει σε μια διακανονισμό. Ένας από τους λόγους που γίνεται παρατηρείται αυτό το φαινόμενο είναι γιατί γίνεται κατανοητό από τις τράπεζες ότι είναι προς το συμφέρον
τους να κλείσουν βιώσιμες αναδιαρθρώσεις. Όσο περισσότερες βιώσιμες αναδιαρθρώσεις έχουν, τόσο περισσότερο σταθεροποιείται ο ισολογισμός τους, τόσο περισσότερο σταθεροποιείται το τραπεζικό σύστημα. Μάλιστα. Το ίδιο συμβαίνει και με τα παράγωνα. Επίσης πρέπει να πω ότι ένα από τα ευνοϊκότερα αποτελέσματα του πλαισίου αφαιρεγγιότητας είναι και το γεγονός ότι υπάρχει. Το γεγονός και μόνο ότι υπάρχει δημιουργεί μια βελτιωτική μεταβολή στη συμπεριφορά των τραπεζών έναντι των αναδιαρθρώσεων δανείων και κατ' επέκταση βελτιωτική συμπεριφορά σε σχέση με τη συνεργασία των μαζί. Τι δεν έχουμε καλύψει, κύριε Ιωάννου, τι πρέπει άλλο να γνωρίζει ο κόσμος σε ό,τι αφορά το γραφείο σας? Από τις μερικές λεπτομέρειες σε ό,τι αφορά τις προϋποθέσεις για να υποβάλει κάποιος αντίστοιχο μου για διορισμό διαμεσολαβητή. Αλλά πριν το κάνω αυτό το πράγμα και πριν το ξεχάσω, ήθελα να πω ότι ένα από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, όχι μόνο εμείς σαν γραφείο, αλλά γενικότερα και η κυπριακή κοινωνία, το λέω ταπεινά και σεμνά και δεν θέλω να παρεξηγηθώ, είναι ότι υπάρχει έναν είδος άγνοιας σε ό,τι αφορά τη φύση των προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε και έναν είδος άγνοιας και αδιαφορίας σε ό,τι αφορά τον δρόμο με τον οποίο πρέπει να προσεγγίζουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε και να προασπιζόμαστε των δικαιωμάτων μας, των πραγματικών μας δικαιωμάτων, όχι των exaggerated δικαιωμάτων που μας παρουσιάζονται από διάφορους. Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Προσωπικά καταβάλω μεγάλη προσπάθεια για να ενημερώσω όσο το δυνατόν πιο αποτελεσματικά γίνεται τους συμπολίτες μας για τα θέματα αυτά. Έχω ολοκληρώσει την Τετάρτη έναν κύκλο ενημερωτικών διαλέξεων για το σύνδεσμο καταναλωτών που έχω πραγματοποιήσει σε όλες τις επαρχίες της Κύπρου και επίσης σε συνεργασία με το Σύνδεσμο Τραπεζών Κύπρου και τους ευχαριστώ για τη βοήθεια τους αυτή. Έχω κάνει έναν μεγάλο αριθμό σεμιναρίων για έναν πολύ μεγάλο αριθμό στελεχών των τραπεζών σε ό,τι αφορά τα ζητήματα αυτά. Μάλιστα. Τώρα πάμε στο θέμα των προϋποθέσεων για διορισμό διαμεσολαβητή. Δικαιούται να καταφύγει κοντά μας και να ντυθεί διαμεσολάβηση ή οσδήποτε πολίτης της Δημοκρατίας ή συναλλατώμενος με τράπεζες στην Κύπρο και έχει με χρέωση στην Κύπρο μέχρι 350.000 ευρώ δανειακή σύμβαση κατά τη σύναψη της, νομένου ότι υπάρχει μια ενυπόθηκη εξασφάλισης η οποία είναι κύρια κατοικία. Λοιπόν, δεν έχει καμία σημασία ποια είναι η αξία της κύριας κατοικίας. Μπορεί να είναι 10 εκατομμύρια ευρώ, νομένου ότι είναι 350.000 η χορηγία, το application, η οφειλή προς τις τράπεζες και το ακίνητο χρησιμοποιείται ως κύρια κατοικία, ο ενδιαφερόμενος μπορεί να αιτηθεί νοουμένου ότι δεν υπάρχει δικαστική διαδικασία εναντίον του, δεν βρίσκεται σε κατάσταση. Ή εν εξελίξη, ναι, ή εν εξελίξη, αυτό εννοώ. Ή πτώχευσης ή εν εξελίξη διαδικασίας πτώχευσης, νοουμένου ότι χρησιμοποιείται όντως ως κύρια κατοικία για τουλάχιστον 6 μήνες και επιστοποιείται αυτόν ποικιλοτρόπως και επιπρόσθετα ικανοποιούνται τα κριτήρια εγκαιρότητος. Ναι. Το κριτήριο εγκαιρότητος το πρώτο να αναφέρει ότι δικαιούται κάποιος να προσφύγει σε μένα εάν πληρούνται οι προηγούμενοι όροι που ανέφερα εντός 14 εργασίμων ημερών από την ημερομηνία που έχει καταθέσει όλα τα απαιτούμενα από την οδηγία της Κεντρικής Τράπεζας προσωπικά δεδομένα για να του επιτραπεί η αναδιάρθρωση, για να είναι επιτρεπτή από την Κεντρική Τράπεζα η αναδιάρθρωση, ή εντός 14 εργασίμων ημερών από την ημερομηνία κατά την οποία επαρέλαβε οποιαδήποτε πρόταση από το ΆΠΗ η οποία δεν τον ικανοποιεί. Μάλιστα. Αν ικανοποιούνται όλα αυτά τα κριτήρια, είναι υποχρεωμένος ο Επίτροπος να το διορίσει διαμεσολαβητή. Εδώ πρέπει να πω, για να υποδείξω και τον βαθμό συνεργασίας με τις τράπεζες, ότι έχει τύχει πολλές φορές, τόσο σε περιπτώσεις εργατικών, όσο και σε περιπτώσεις εμπορικών τραπεζών, ο ενδιαφερόμενος να μην χρησιμοποιεί την συγκεκριμένη κατοικία ως κύρια κατοικία, την οποία χρησιμοποιούσε πριν 1 χρόνο όμως, ή 1,5 χρόνο. Μπορεί την ενοικιάζει, ας πούμε. Την οποία ενοικιάζει για να αυξήσει το διαθέσιμο του εισόδημα, ούτως ώστε να είναι πιο συνεργάσιμος δανειολήπτης. Σε τέτοιες περιπτώσεις, παρά το γεγονός ότι δεν εμπίπτει ακριβώς στα πλαίσια του νόμου, οι τράπεζες, τόσο συνεργατικά όσο και
εμπορικές τραπεζές ζητούν με εξουσιοδοτούν να διορίσουν διαμεσολαβητή. Νομίζω ότι πληρούνται όμως επακριβώς όλα τα άλλα κριτήρια. Οι προϋποθέσεις που αναφέρατε προηγουμένως. Έτυχε επίσης και μια περίπτωση που δέχτηκε η τράπεζα να διορίσουν διαμεσολαβητή επειδή το σπίτι βρίσκεται εν εξελίξη ολοκλήρωσης, δεν έχει χρησιμοποιηθεί ποτέ, κατασκευάζεται, σε 2 μήνες θα ολοκληρώνεται, είναι υποθήκη και πρέπει να ολοκληρωθεί για να μπορέσει να εγκατασταθεί ο ενδιαφερόμενος εκεί, ούτως ώστε να γλιτώσει από τον ίδιο και να αυξηθεί το διαθέσιμο του εισόδημα. Άρα και αυτόν καταδεικνύει εκείνο που είχα πει προηγουμένως για το κλίμα, ευνοϊκό κλίμα συνεργασίας που υπάρχει. Υπάρχει μέχρι στιγμής, δεν ξέρω αύριο πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Είστε πολύ νέος συστατός θεσμός, φαντάζομαι έχετε πολλά να δείτε και να ακούσετε στη συνέχεια, κύριε Ιωάννου. Παροτρύνουμε τον κόσμο να προσφεύγει εφόσον πληρεί τις προϋποθέσεις που ανέφερε τώρα ο Επίτροπος, να προσφεύγει στον θεσμό για να επιλύονται αυτές οι διαφορές που υπάρχουν με τα τραπεζικά ιδρύματα. Επίσης πρέπει να πω ότι η απόδοση μέχρι στιγμής επιτυχίας είναι αρκετά ψηλότερη από ό,τι αναμέναμε όλοι μας. Και επίσης πρέπει να πω και κάτι σε σχέση με το πλαίσιο αφαιρεγγιότητος. Βέβαια έχω ήδη πει ότι και μόνο που επειδή υπάρχει το πλαίσιο αφαιρεγγιότητος έχει πολύ ευνοϊκές επιδράσεις στη συμπεριφορά των τραπεζών, έστω και αν δεν έχει χρησιμοποιηθεί μέχρι στιγμής. Πέραν από το γεγονός ότι μας έχει βοηθήσει να επανέλθουμε ξανά στο μνημόνιο και οι δανειστές μας να μπορέσουν ξανά να συνεχίσουν να χρηματοδοτούν την κυπριακή οικονομία όταν χρειάζεται. Ο έξυπνος δανειολήπτης καταφεύγει στο πλαίσιο αφαιρεγγιότητος μόνο αν είναι πράγματι αφαιρέγγιος. Εάν αντιμετωπίζει πρόβλημα μη εξυπηρετούμενου δανείου, η σωστή διαδικασία είναι να εξαντλήσει όλα τα περιθώρια τα οποία του δίδει η οδηγία της Κεντρικής Τράπεζας για να διάφερε το δανείο του με την τράπεζα, που περιλαμβάνει και την προσφυγή στον Επίτροπο, και αν δεν είναι εφικτό να αναδιαρθρωθεί το δάνειο του όπως ο ίδιος πιστεύει ότι θα έπρεπε να αναδιαρθρωθεί, τότε θα πρέπει να προσφεύγει στο πλαίσιο αφαιρεγγιότητος. Το πλαίσιο αφαιρεγγιότητος δεν είναι για όλους τους συμπολίτες μας. Το πλαίσιο αφαιρεγγιότητος είναι για τους αφαιρέγγιους συμπολίτες μας. Για εκείνους τους συμπολίτες που δεν είναι εφικτό να επιτευχθεί αναδιάρθρωση μέσα από τις διαδικασίες που προνοούνται από την οδηγία της Κεντρικής Τράπεζας. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Ιωάννου, είναι πολλά τα θέματα σαφώς και θα μπορούσαμε να μιλούμε για ώρες, αλλά καλύτερα και προτρέπουμε τον κόσμο, όπως είπαμε και προηγουμένως, να προσφεύγει στο γραφείο σας. Υπάρχουν εκεί οι λειτουργοί σας, έτοιμοι να εξυπηρετήσουν τον κόσμο, να βοηθήσουν, να μην συσσωρεύονται τα προβλήματα. Πολλές φορές νομίζουμε ότι με την απάθεια, με το να αγνοούμε το πρόβλημα θα φύγει από μόνο του. Δεν είναι έτσι, δεν φεύγει από μόνο του. Χρειάζονται τα όπλα και η θέληση. Έχετε απόλυτο δίκιο. Να επαναλάβω αυτό που λέω συχνά. Έναν μη εξυπηρετούμενο δάνειο, το οποίο παραμένει μη εξυπηρετούμενο δάνειο στον χρόνο, είναι σαν ένα μεγάλο αγκάθι που έχουμε στην τσέπη μας, το οποίο μεγαλώνει χωρίς να κάνουμε τίποτα να το βγάλουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας, για τον χρόνο σας, για όλα όσα μας εξηγήσατε. Αντιλαμβανόμαστε καλύτερα τώρα πώς λειτουργεί ο θεσμός και ελπίζω το ίδιο και οι τηλεθεατές. Να είστε καλά, κύριε Ιωάννου. Καλή επιτυχία στο έργο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι δύσκολο και φαντάζομαι θα έχετε πάρα πολλή δουλειά. Να είστε καλά. Λοιπόν, εμείς κάνουμε ένα σύντομο μουσικό διάλειμμα.